βουλοκαίρι. Επίσημα τα πράγματα. Ο Στέλιος μου έχει πάρει το κολλάι, είναι ξεκάθαρο αυτό. Ωραία. Λοιπόν, και βεβαίως αυτό σημαίνει τώρα ότι εγώ γνωρίζω ποιο είναι το αγόρι που θεωρείται πιο αγαπημένο και πιο δημοφιλές, ποιο είναι το κορίτσι που θεωρείται πιο αγαπημένο και πιο δημοφιλές, αλλά για την ιστορία θα πω τα εξής. Σήμερα θα ανακοινώσω τα ονόματα. Αύριο θα ανακοινώσω ποιος από τους δύο πήρε τις περισσότερες ψήφους. Αυτό σημαίνει ότι αυτός που πήρε τις περισσότερες ψήφους σώζει και το σπίτι το δικό του. Αν είναι κορίτσι, σώζει το δικό σας σπίτι, αν είναι αγόρι, το δικό σας σπίτι. Και αυτό βεβαίως έχει τόσο πάρα πολύ μεγάλη σημασία για την εξέλιξη του παιχνιδιού, όπως αντιλαμβάνεστε. Σε περίπτωση ισοψηφίας, θα γίνει όπως και την προηγούμενη φορά. Δηλαδή, το σπίτι που θα σωθεί θα είναι το σπίτι που θα έχει πάρει τις περισσότερες ψήφους συνολικά. Είμαστε OK με αυτό? Πολύ καλά. Οι δύο πολύ τυχεροί, λοιπόν, θα έχουν προνόμια. Τα προνόμια που είχατε Νίκη και Δημήτρη μου ήταν εξαιρετικά. Δεν νομίζω να είχατε καμία, έτσι, πώς να πω, δεύτερη σκέψη. Ήταν ένα και ένα. Αντίστοιχα θα έρθουν και για τους επόμενους. Ποιοι να είναι τώρα, θα δούμε. Λοιπόν, το δημοφιλέστερο κορίτσι, σύμφωνα με τη δική σας ψήφο, αυτό δηλαδή το κορίτσι που θα έχει όλα αυτά τα προνόμια και ίσως άλλα πολύ διαφορετικά, αλλά σίγουρα πάρα πολύ σημαντικά, είναι, σύμφωνα με τις ψήφους των συμπαικτών της, η Γλυκερία. Συγχαρητήρια, Γλυκερία! Πες μου, σε παρακαλώ, αν περίμενες να συμβεί αυτό. Μ' αγαπάνε πάρα πολύ τα κορίτσια, το ξέρω. Και με τα αγόρια τα πάω πάρα πολύ καλά. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Δεν το περίμενες όμως, αυτό θέλω να ξέρω εγώ. Ναι, δεν το περίμενα, όχι. Ποια περίμενες ότι θα είναι η πιο δημοφιλή? Η Νικούλα μας ξανά περίμενα. Αλήθεια. Ναι. Νίκη, μιλάμε, τα πας πολύ σοβαρά καλά, Κοίτα να δεις, για πάμε λοιπόν τώρα. Αυτό τι σημαίνει για σένα, πώς αισθάνεσαι, τι πιστεύεις ότι θα είναι αυτή η εβδομάδα για σένα, πώς θα την εκμεταλλευτείς? Δεν μπορώ να εκφραστώ, δεν το περίμενα. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Ωραίο, είναι πολύ ωραίο αυτό. Και ευχαριστώ. Είναι, ας πούμε, μια πολύ μεγάλη νίκη αυτή για σένα. Συμφωνώ. Δεύτερη εβδομάδα και είσαι η πιο δημοφιλής. Εντάξει, είναι πολύ ωραίο. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Ας συγκρίνουμε αυτό με τα καλλιστεία. Τι ήταν πιο ωραίο, τα καλλιστεία ή εδώ? Εδώ. Εντάξει, αυτό είναι μια σοβαρή δήλωση. Γι' αυτό και έκανα την ερώτηση. Πάμε στα αγόρια.